Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε γάλα αμυγδάλου. Είναι πανεύκολο, χωρίς συντηρητικά, κρατάει στο ψυγείο για 4-5 μέρες. Μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε όπου θέλετε, έτσι. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργο Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη. Εδώ έχω 230 γραμμάρια αμύγδαλο, έτσι, ομό αμύγδαλο. Θα βάλω νερό, περίπου 1 λίτρο. Θα ανακατέψω καλά. Εδώ έχω ένα λεμόνι. Θα ρίξω το χυμό από μισό λεμόνι. Ανακατεύω καλά να ξεπληθούν. Εδώ έχω ένα βάζο. Αυτή τη συνταγή σας την είχα δείξει και παλιότερα, έτσι. Αλλά είπα να σας την ξαναθυμίσω, γιατί είδα ότι τα ροφήματα αμυγδάλου είναι πανάκριβα πλέον. Και ειδικά αν έχετε αμύγδαλα τα οποία είναι δική σας παραγωγής ή είναι από κάποιον παραγωγό στα οποία ξέρετε δεν έχουν φάρμακα, είναι ιδανικό. Λοιπόν, αφήνουμε στην άκρη. Θα βάλω λίγο λεμόνι. Θα γεμίσω με νερό. Θα κλείσω το καπάκι. Και θα το βάλω στο ψυγείο τουλάχιστον για 12 ώρες, έτσι. Εγώ τώρα το φτιάχνω, είναι βράδυ. Θα συνεχίσω τη συνταγή αύριο το πρωί. Πάμε να τελειώσουμε τώρα τη συνταγή μας. Όπως βλέπετε το έχω αφήσει όλη τη νύχτα στο ψυγείο μου. Έτσι, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να στραγγίξουμε λίγο τα αμύγδαλά μας. Λίγο παγωμένο νερό, να καθαρίσει καλά. Αφήσαμε στην άκρη, θα πάρουμε έναν πολυκόφτη, έτσι δεν θα τα βάλουμε όλα, θα βάλουμε τη μισή ποσότητα. Και αφού έβαλα τη μισή ποσότητα, εδώ έχω 1 λίτρο νερό, θα βάλω λίγο για αρχή και θα το χτυπήσω να γίνει το γάλα μας. Λοιπόν, πάμε για χτύπημα. Θέλουμε να το πρωτοποιήσουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Θα προσθέσουμε λίγο νερό ακόμα. Να φτάσουμε στη μισή ποσότητα. Και είμαστε έτοιμοι. Προσέχτε τώρα. Αν έχετε ραβδομπλέντερ θα σας γίνει πολύ πιο γρήγορα. Έτσι. Ο πολυκόφτης δεν είναι τόσο καλός όσο ένα ραβδομπλέντερ. Λοιπόν. Εδώ έχω μία λεκάνη στην οποία έχω βάλει μία τσαντίλα, όπως τη λέμε εμείς. Εάν δεν έχετε τσαντίλα μπορείτε να βάλετε μία πετσέτα. Το αφήνουμε να στραγγίξει. Και εμείς θα συνεχίσουμε με το επόμενο. Λιράκι. Θα βάλω και το επόμενο μέσα. Θα το αφήσετε ένα δεκάλεπτο να φύγει το πολύ υγρό και θα σας δείξω σε λιγάκι τι θα κάνετε. Λοιπόν, αφού το στραγγίξαμε καλά, βλέπετε εδώ έχω βάλει λάστιχο για να μπορέσει να το κρατήσει. Τώρα θα το πάρουμε και εδώ θέλουμε λίγο υπομονή. Γιατί εδώ έχει αρκετό γάλα το οποίο θέλουμε να το πάρουμε. Βλέπετε. Ωραία. Κοιτάξτε τώρα, αυτό εδώ όλο μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε κάπου αλλού που θέλετε, που χρειάζεστε αμύγδαλο. Έτσι, είναι αφυδατωμένο, εγώ δεν θα το χρησιμοποιήσω πουθενά. Έτσι, εσείς όμως μπορείτε να το βάλετε σε όποια συνταγή θέλετε που να έχει θέλει αμύγδαλο.
Το μεταφέρουμε ξανά στο βάζο. Εντάξει, το κλείνουμε και το βάζετε στο ψυγείο. Κρατάει για 4 με 5 μέρες τουλάχιστον, έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπετε βγαίνει αρκετό, μπορείτε με αυτό να φτιάξετε οτιδήποτε θέλετε νηστίσιμο. Μπορείτε να κάνετε ριζόγαλο νηστίσιμο, έτσι. Μπορείτε να κάνετε καραμελέ, μπορείτε να κάνετε 1002 παρασκευές, να βάλετε σε τσουρέκια μέσα νηστίσιμα, έτσι, σε σταφιδόψωμο. Υπάρχουν ατέλειωτες προτάσεις που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το γάλα αμυγδάλου. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα σε ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.